Το show ξεκινάει σε λίγο. Παρακαλώ, βάλτε τα κινητά σας στο αθόρυβο. This is body. Άντε ρε παιδιά, τελειώνετε ρε, συγγνώμη. Ladies and gentlemen, please. Now is going to be Κυρίες και κύριοι, για την υποδοχή σας, θα ήθελα να σας πει δύο λόγια ο ιδρυτής του promotion, Πέτρος Πολυχρονίδης. Που είστε εδώ σήμερα. Γιατί έχουν περάσει 20 χρόνια. Λίγοι το θυμούνται. Λίγοι εξηγητικά το θυμούνται. Κάποιοι δεν είχαν γεννηθεί. Από την τελευταία φορά που διεκόπη αυτή η μορφή τέχνης, αυτή η pop κουλτούρα που υπάρχει παντού στον κόσμο και υπήρχε για ένα ολόκληρο αιώνα στην Ελλάδα. Με είχε πειράξει πάρα πολύ στο τελευταίο show που είδα στη ζωή μου, με το συγχωρημένο τον Αποστόλη Σουβλάκο και όλους αυτούς όσους προώθησαν την παράδοση τόσα χρόνια που είτε ζουν είτε όχι αξίζουν ένα χειροκρότημα. Όταν τελείωσαν, είχαν πει μια κουβέντα. Για το πόσο μπορώ ο Σουβλάκος. Είμαστε οι τελευταίοι των Μοϊκανών. Είχα ταξιτεί πάρα πολύ. Γιατί να είναι οι τελευταίοι, δεν κατάλαβα. Εγώ αν συνεχίσετε για πάντα αυτό, εμείς δεν μπορούμε. Εγώ δεν μπορούσα να πιάσω. Δεν μου είχε φύγει όμως ποτέ η φαγούρα. Έκανα τα πάντα, ταξίδευσα σε όλο τον κόσμο, κυνηγούσαν οι γονείς μου, κυνηγούσαν τα παιδιά μου, που πας πατέρα στην Αμερική, τρέχεις στις Αυστραλίες, στην Ινδία, ψέματα όλα αυτά. Okay. Ήρθε η ώρα να πάρω την δίκηση μου. Και δεν θα το κάνω μόνος μου. Γιατί μόλις απέκτησα μια δεύτερη οικογένεια. έτσι! Η δεύτερη οικογένεια μου, αυτό. Είναι αυτή χάρη στην οποία είμαι εδώ σήμερα και ζητώ συγγνώμη που δεν είχαμε ένα μεγαλύτερο γήπεδο σας βάλω. Την επόμενη θα έχουμε. Γι' αυτό και είμαστε οικογένεια. Θα πάρει. Μέτριο! Θέλω να πω λοιπόν το εξής. Ετοιμάζουμε αυτό το show που θα συνεχίζουμε εδώ και 2 χρόνια. Γιατί όσοι νομίζουν ότι αυτό το συγκαίει θέατρο είναι κάτι γελίο, πώς νομίζουν. Δεν θέλουμε να το κάνουμε την πλάτη μας. Μόνο την τελευταία εβδομάδα είχαμε 4 παντρευτές μας στο νοσοκομείο. Θα παίξουν και 4 σήμερα εδώ.
Γιατί είναι ψεύτικο. Είναι σκέι, είναι στημένο. Αλλά δεν ξέρω κανένα που μπορεί να πέσει. Από εδώ, εκεί, στα ψήματα. Δεν ξέρω κανέναν από αυτούς που είναι εκεί πίσω, τους 30 performers, τους ΜΑΚ, που να μην έχει πάει στο γιατρό έστω και μία φορά. Δεν ξέρω κανένα γιατρό που να έχει περισσότερη δουλειά σε αγώνες πυγμαχικές boxing, όπως είναι οι Action Men που είναι σήμερα μαζί μας εδώ, από όσους έχουν και εμείς. Γιατί είναι τρελοί, σαν και εμένα, τους όριζα, έχουνε τρέλα, θέλουν να φτάνει το κορμί τους. Έτσι μωρή τρελά. Έτσι μωρή τρελά. Θέλω να πληρώσετε τώρα. Για 30 δευτερόλεπτα θα πληρώσετε. Με το παρακαλώ δευτερόλεπτα τους 30 τύπους, τους τρελούς που είναι εκεί πίσω. Μου πρέπει να λέω μια πλαγία και θα την πω. Εμείς δεν είμαστε το αμερικανικό σώμα, οι Ιαπωνές, δεν ξέρω τι το βλέπετε. Σε 2 δευτερόλεπτα ξεκινάει το πρώτο ελληνικό σώμα.